Ναι, το ίδιο πράγμα, βάλ το και 2 φορές μέσα στον μπούτσο μας. Το τι θα κάνω εγώ. Θα στα κόβει αυτός, μην Θα αγχώνεσαι. κόβω εγώ. Όπως κόβω τις μαλακίες του Σωτήρη. Μην δίνει σημασία στον πίσω. Λήψη 1-2-1. Εντάξει, κόβει και Γιάννη. Ελάστιχο. Να σου πω διαστάσεις τώρα. Μην αγχώνεσαι, ναι. Περίμενε. Ναι. Θα σε γαμίσω όμως. Τι? Θα σε γαμίσω. Έτσι συμπεριφέρεσαι. Κόλλησα, ρε, Τι πόλο και μαλακίες μου λες εσύ. Λοιπόν, Να σου πω, να φέρουμε το καλεσμένο γιατί ναι, πολύ μιλάς. Πρέπει. Εγώ θα κάνω τη γλάστρα. Γιάννη, θες να αλλάξουμε ρόλους. Και έχετε βαρεθεί λοιπόν να βλέπετε τη μούρη μου. Μην πλησιάζεις. Έχετε βαρεθεί. Μην πλησιάζεις. Έχετε βαρεθεί. Έχετε βαρεθεί. Την ανοίγεις καθόλου. Την ανοίγω. Φορτώνεις από πάνω. Φονταλέντε, ελπίζω να μην τα βαρέσει αυτά πουθενά γιατί μάλλον θα γελάνε σε Mercedes, θα κλαις εσύ. Για λίγο θα. Τι γίνεται, ρε φίλε, τι γίνεται. Θα σου φύγουν τα μαλλιά. Πάλι τα μαλλιά, πάλι θα ασχολείται με τα μαλλιά μου. Λίγο, μπες μέσα. Τεχνικές δυσκολίες. Τι γίνεται, ρε. Πού έχουμε έρθει στη Νέα Υόρκη, έχουμε έρθει. Αυτό που είπα. Όπα. Αυτό που είπα. Τι, Γιάννη,